Μόλις είπα το ραπ μου παιδιά, μπορώ να σας πολύ φλεξάρω αμέ. Αλλά όπως βλέπετε, αρκεύκουν οι φλέβες και ευκαιρνούν έξω. So, ναι, απάντησα σας λαλό ότι αν ανεβάσεις λίγες σερμίδες πάνω, ούλα αρκεύκουν και γίνονται πιο ομαλά τέλος πάντων. Αν ήδη ξεκινήσεις γυμναστήριο, αλλάσεις πολύ διάθεσή σου. Επειδή ήδη το προηγούμενο Σάββατο, το Σάββατο που πέρασε, έκανα pair body workout και κουντήσαν τα κιλά πάγκων μετά από 8 μετά που πάνω από 8 εβδομάδες. Αν ο τίτλος του βίντεο ήταν κάπως πιάνω λίγο διάλειμμα και ξέρω ήταν clickbait. Βασικά γυμνάζομαι τον τελευταίο μήνα κάθε μέρα, ενώ σου την τελευταία εβδομάδα αν είμαι 7 στις 7 ανοίξα ένα γυμναστήρα σήμερα να πάει να κάνουμε ένα pair. Γενικά έγκαμνο, ας πούμε νιώθω σωμά μου να μην κάνει recover. Γι' αυτό να ανέβασα λίγο τις σερμίδες και να δείτε ένα φυσικό ωραίο update που να δείτε στο γυμναστήριο σήμερα ότι να είμαι λίγο πιο γεμάτος από ό,τι ήμουν πριν ένα μήνα. Το πρόγραμμα έχει ως εξής, να σας κάνω ένα vlog το οποίο είναι έτσι λίγο πιο μικρό σαν day life πάλι, να βάλω και τις δυο νέα γεύματα ωραία και να πάει να κάνω και ένα per body workout, so πατήστε το subscribe, εννοείται δωρεάν παιδιά. Κάμετε ένα like στο βίντεο, τώρα πιάνω μόλις έφαγα το ραπ μου μεσημέρι, να χωνέψω λίγο και να πάμε να γυμναστούμε. Να σας εξηγήσω πώς είναι να κάνω τα workouts μου τώρα που ανοίξαν τα γυμναστήρια και εννοείται κάτω στο description να σας βάλω ακριβώς το πρόγραμμα. Και ναι, ανέβασα λίγες σερμίδες όπως σας είπα και ευελπιστούμε ότι να δούμε λίγα gains τώρα γιατί ανοίξαν τα γυμναστήρια και πλάς να δοκιμάσω ένα PR στο overhead press 60 κιλά τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θα το βάλω στο intro αν το βγάλω ή όχι. Αλλά ναι, να δοκιμάσω να κάνω ένα PR τσάμε. Και τώρα πιάνω το 10-minute walk εννοείται που άμα φάμε, πάμε 10 λεπτά περπάτημα, 4 λεπτά την ημέρα, φτιάχνουν 40 λεπτά. Και τούν το πράγμα εβδομαδιαία, να κάνει πολύ να τα και θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια όσοι πιάτε το πρόγραμμα μου χωρίς εξοπλισμό, πώς σας εφάνηκε. Είναι καλό χέρι και τα καλά νέα. Όπα, τα καλά νέα. Οπότε ανοίξουν τα γυμναστήρια, αλλάζει η διάθεσή μου. Και σήμερα είμαι πολύ χαρούμενο να ξεκινήσουμε. Ωραία η σαούνα, αλλά θα γυμναστούμε τώρα. Να κάνουμε το πρώτο upper body workout μετά που άνοιξαν τα γυμναστήρια. Βασικά το δεύτερο, απλά τούτο, σήμερα να κάνουμε πιο πολύ υπερτροφία. Βασικά, ναι, ένα το workout που να μας μεγαλώσει τέλος πάντων. Πάντα πριν το workout, ξεκινούμε με ένα 10 λεπτό αερόβιο για να ζεσταθούμε, να πιάνει θερμοκρασία, να κάνουμε λίγο dynamic stretching, να ζεσταθούμε καλά και να ξεκινήσουμε το workout. Δευτέρα είναι να πιένω upper, τρίτη lower, τετάρτη να ξεκουράζουμε και πέμπτη Παρασκευή το ίδιο. Απλά την πέμπτη και την Παρασκευή να εστιάζω πιο πολλά σε υπερτροφία. Και για να γίνει το πράγμα, ας πούμε, να ψηλώνω σε επαναλήψεις, να πιένω πιο ελαφριά και την Δευτέρα και την Τρίτη που είμαι πιο ξεκουραστός συνήθως, να πιένω για πιο πολύ strength και πιο χαμηλές επαναλήψεις και να το κάνω έτσι, πιστεύω, να διατηρήσω πολλά καλά τον όγκο μας, ας πούμε. Και μη σας πω ότι μπορεί να ανεβώ και λίγο έξτρα, ας πούμε, σε μικρή μάζα. Γιατί σκέφτηκα τώρα που ανοίξαν τα γυμναστήρια,
να ψηλώσω λίγο πιο πολύ την πρωτεΐνη και πιστεύω πως αυτό θα βοηθήσει στο να κάνω recover καλύτερα και να χτίζω πιο εύκολα. Γι' αυτό θα έχει πιο ενδιαφέροντα πρωινά τις επόμενες μέρες, γιατί θα εστιάζω να ξεκινώ τη μέρα μου με πάρα πολύ πρωτεΐνη, δηλαδή θα χτυπώ, ας πούμε, θα ξυπνώ και θα χτυπώ τα 50 γραμμάρια άνετα. Παιδιά, αν υπέσει η κάμερα, πραγματικά να σταματήσω το vlogging για πάντα. Σε πολλά ρίσκη σημείο, 40 γραμμάρια σε κάθε γεύμα, συν την πρωτεΐνη. Συν το ένα σκουπ πρωτεΐνης που να πιάνω. Και πολλά σημαντικό tip, όταν ξαναμπαίνετε στο γυμναστήριο, με βιαστείτε να φορτώσετε. Πάρτε το λίγο χαλαρά, γιατί άμα πάτε που καλύψετε νικήν αμέσως σε βάρη, να σας φανεί πολλά το διαφορά. Ξεκινάτε με λίγα σετ, ξεκινάτε με δυο σετ πιο λίγα, ξεκινάτε με πιο ελαφριά κιλά και να ανταμυφθείτε, γιατί καθώς να περνούν οι εβδομάδες και θα είστε π.χ. ας πούμε στη μέση του κύκλου της προπόνησης σας, του προγράμματος σας, θα χτίσετε πιο εύκολα μετά, γιατί αν βιαστείτε τώρα, βιάσετε την πρόοδος σας, αυτό θα έχει γερό αντίχτυπο στις επόμενες εβδομάδες. Άρα πάντα να σκέφτεστε για το τέλος. Όχι το πώς ξεκινάτε ένα πρόγραμμα, αλλά για το πώς θα το τελειώσετε. Δηλαδή, στην τρίτη εβδομάδα μέχρι την τέταρτη, θέλετε να είσαστε στο πιο δυνατό σας. Άρα διαλυθείτε από την πρώτη εβδομάδα και πάτε σε failure στη δεύτερη και την τρίτη. Θα είστε ήδη κομμένοι στο έπακρο, αν βγάζει νόημα αυτό που λέω. Να σας δείξω βιντεογράφο για σήμερα.
Φίλο μου Μπάρι, cheers. Μπάρι, διαφήμισε, κάμε subscribe, εσύ και ξέρεις που λίγη γιόντρα με, κοτσίλο κουμπί, Coffee Club 6. Το διασκήσει θεωρείται επικίνδυνη, αν όμως κάνετε τη σωστά και απλά χρησιμοποιείτε μόνο τραπεζοειδείς τζόμους και αν είναι πάρα πολλά, ξεδιδάτε με λίγα κιλά και να τα ανοιχτείτε. Είμαστε στην πισίνα, μόλις τελειώσαμε το workout. Πραγματικά είναι πανέμορφα. Εν έχω ιδέα πως χτύπησα το overhead press. 60 κιλά. Ο ίδιο επανάληψης, μια επανάληψη δεν έκανα πριν το lockdown. Πραγματικά που καλλισθενική, δεν ξέρω τι δυνάμωσε. Σίγουρα έβαλα πιο πολύ μήκη μάζα, σίγουρα 100%. Σίγουρα βοηθήσαν τα lateral raises που έκανα. Αλλά όπως και να έχει, για μένα είναι τεράστιο γιατί ας πούμε έκανα το overhead press στο τέλος του B-roll που ευκάλαμε το workout και λέω και να μπω δύο επαναλήψεις, να μπω μια επαναλήψη να δω το strength μου ας πούμε και ήμουν κάπως δεν νομίζω να ευκάλω και δεν ήταν καν snatch ας πούμε. Όπως και να έχει, να κάτσω λίγο να απολαύσω με την ηρεμία του post-workout και θα πάμε σπίτι να σας δείξω την νέα συνταγή που κάνω με τη βρώμη που ανακάλυψα πως με πιο πολλή ποσότητα να φάτε τις ίδιες θερμίδες που να τρώτε κανονικά και ένα γεύμα μπορεί να σας γεμώσει και να σας κάνει πολλά γερούς στο καλοκαίρι. Να καταλάβετε τώρα, πάνε να σας δείξω το μιλ. Dark eyes every night, counting up your sins. I keep a list and checking. Και παιδιά, εννοείται, κάνετε ένα like και ένα subscribe και σας αρέσκουν τούτον το είδος με τα vlogs που σας βάλω έτσι πιο catchy συνταγές που αρέσκουν σε όλους. Πείτε μου στα comments. Πρώτον, τα υλικά μας είναι η βρώμη. Ένα σκουπ πρωτεΐνης. Να χρειαστούμε κανέλα, κακάο, το μυστικό, το δάμε, να καταλάβετε σε λίγο. Και το μέλι μας. Το λοιπόν, ενώ πείτε, ok, με βρώμη, με πρωτεΐνη, δεν ξέρω εγώ. Ναι, αλλά έχει μια διαφορά. Να το κάνουμε να σας γεμίσει τόσο πολύ, που να σας βοηθήσει πάρα πολύ, πάρα, πάρα, πάρα πολλά στο cutting. Η βρώμη γενικά, ας πούμε, η βρώμη σαν φάγη, είναι το καλύτερο πράγμα για το cutting, γιατί έχει πολλές θερμίδες, και δεν είναι τόσο macro-friendly, είναι όπως μια σαλάτα που να φάεις να φουσκώσεις και να αντρακώσεις θερμίδες. Έχει θερμίδες, ας πούμε, του τη τροφή. Όμως, με τον τρόπο να την κάνουμε, να δείτε τώρα τι εννοώ. Όσο νερό βάλετε μέσα στη βρώμη, τόσο πιο πολύ ποσότητα να βγει με το κόλπο μου να σας δείξω τώρα. Θα ανοίξετε το microwave σας, θα το βάλετε στην πιο δυνατή ένταση που υπάρχει, στο highest of the high, και να το βάλετε, να το γεμώσετε τα λεπτά, να τα βάλετε πάρα πολλά λεπτά, αλλά πρέπει να είστε που πάνω, θωρείτε κάθε λίγο πριν φουσκώσει και πομπάρουν όλα. Την ώρα που νιώθετε ότι είναι αρκετά φουσκωμένο, η βρώμη, δηλαδή ας πούμε,
κάπως έτσι η βρώμη σας. Δηλαδή, πρέπει ας πούμε να δουν το στυλ και δεν το κάνουμε τώρα. Η συνταγή του είναι πως Scott Murray είναι ένας Ιρλανδός YouTuber που τέλος πάντων έχει cookbook, είναι πολύ καλός, μπορείτε να τον ψάξετε. Βάλει τέλος πάντων ωραίες συνταγές. Είναι νουλές τόπια Κύπρο, ας πούμε, επειδή κάποια φαγητά, ας πούμε, της Αγγλίας και ξέρω εγώ λίγο περίεργα, αλλά μπορείς να βρεις ωραία πρωινά στο κανάλι του. Γι' αυτό, ναι, τα ωραία που ζαγούν τα πια, απλά λαλό σας. Ξαναβράσα την και εν κάπως έτσι. Προτιμώ την να λέω πιο υγρή, ας πούμε, εμένα, ενώ σου παραπηχτή προτιμώ να νικρών το η φάση δάμε, ας πούμε, και τώρα, επέθηκα, ξέρω ότι φαίνεται πως τα κακά, ας πούμε, αλλά από αλήθεια πολλά δυνατή φασουά. Σπάζουμε και ωραίος έτσι. Τι δάμε. Και σύρνουμε και τα φρούτα. Και να με ρωτήσετε γιατί έβαλα τα ωραίο. Όπως σας είπα, άμα κάνετε γράμμωση, πρέπει να απολαμβάνετε λίγο τη ζωή σας και να μην είσαστε κοτοπουλορίζει, γιατί να φτάσετε σε ένα σημείο που απλά θα καείτε από τη διατροφή που κάνετε και θα αντέξετε. Γι' αυτό δοκιμάσουν τη συνταγή, παρόλο που φαίνεται όπως τα κακά, όπως τα σκατά που λέμε στην Κύπρο. Πραγματικά είναι πεντανόστιμο, αλλά εντάξει, καταλαβαίνω ότι φαίνεται περίεργο, αλλά ας πούμε δέτε. Με 80 γραμμάρια βρώμη ευκάλαμε τόσο πολύ volume που ένα φαΐ. Ας πούμε, μιλούμε για το πράγμα να σε κρατά γεμάτο για 4 ώρες. Παιδιά, το πόσο πολύ, πόσο ήταν το πράγμα, πραγματικά μπορείτε να φανταστείτε, μπορείτε να φανταστείτε. Και να κάτω σαν απολαύσω γεύμα μου τώρα. Πραγματικά, είναι πολλά καλή φάση. Μπορείτε να το συνδυάσετε με ένα φρούτο το πράγμα. Οι θερμίδες του είναι: έχουμε 50 γραμμάρια πρωτεΐνη, 78 γραμμάρια υδατάνθρακα, 13 φυτικές ίνες, 13 γραμμάρια φυτικές ίνες. Λίπος έχουμε 14 γραμμάρια, τίποτε δηλαδή. Με φάστε το λίπος, παιδιά. Και 680 θερμίδες με το γεύμα. Και όπως σας είπα, βάλετε ένα φρούτο, να φκεί περίπου 800 μα. Πραγματικά για γράμμωση είναι ό,τι πρέπει, σαν τελευταίο γεύμα της ημέρας. Απίστευτο. Και εννοείται πιάνουμε τα daily steps, day in, day out. Τώρα είναι 8 και 4. Θέλω μέχρι τις 9. Να έχω φάει το τελευταίο μου γεύμα, αν και είναι αργά, μέχρι τις 8 θέλω να είμαι τελειωμένος. Αλλά έτσι όπως έχουν τα πράγματα σήμερα, ήταν μια busy μέρα και το τελευταίο μου γεύμα θα είναι γύρω στις 8.30. Και κάνω 16 ώρες fasting τώρα και θα σας πω πολλές συμβουλές για να γραμμώσουμε μαζί. Γι' αυτό βαρέστε καμπανάκια αν δεν το κάνατε ήδη. Η μόνη αλλαγή που κάνω στο wrap είναι ότι βάζω μια frozen pizza, γιατί τις πιάνω παγωμένες. Γιατί αν έχουν πιο πολύ καιρό και θέλω να έχω αρκετές, ας πούμε. Και τη βάζουμε σε ένα κατσαρόλα ή τηγάνι, ό,τι έχετε. Για 10 δευτερόλεπτα δεν χρειάζεται ούτε ξυπάγωμα ούτε τίποτα, γιατί μπαίνει ακριβώς βραστή μέσα, ας πούμε. Εδώ έχουμε ένα τυρί Emmental Light και το κοτόπουλο που έχουμε ψήσει. Όπως σας είπα, ψήνω 2 το μεσημέρι και το πρώτο φιλέτο το τρώω στο πρώτο ράπ το μεσημέρι και το δεύτερο το βράδυ, είναι πεντανόστιμο. Η μόνη αλλαγή, παιδιά, που έκανα στο ράπ μου τελευταίως, από την τελευταία φορά που το είδατε, βάζω μια φέτα τυρί που έχει 16% λιπαρά, είναι Emmental Light, και στα 100 γραμμάρια έχουμε 31 γραμμάρια πρωτεΐνη και 16% και 16 γραμμάρια λίπος, που για μένα δεν είναι πολύ. Βλέπετε ότι βάζουμε αρκετά στέψη μες στην μέρα και όσο βλέπω ότι η ζυγαριά να μένει ίδια, δεν χρειάζεται να ανησυχώ για αυτά τα πράγματα. So, ναι. Στο δεύτερο wrap της ημέρας προσπαθώ να βάζω λίγα λαχανικά έξτρα και γι' αυτό θα βάλω λίγο σπανάκι.
Έτσι, με λίγο ελαιόλαδο τέλος πάντων. I got ghosts you don't wanna know.